Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars και θα πάμε 950 τρόπαια τον Daryl. Εδώ πέρα τον Daryl τον έχουμε 893 και θα το πάμε σε ποδόσφαιρο. Ελπίζω να πάει καλά. Εδώ πέρα τώρα θα τρέξουμε να πάμε την μπάλα και θα την πέταξουμε μπροστά. Ωραία, πω ότι την πέταξα στον αντίπαλο. Μην με κράξετε για τα αγγλικά, δεν ξέρω καθόλου αγγλικά. Το βάλα. 1-0 το σκορ. Εδώ πέρα πάμε. Ωραία, παίρνουμε την μπάλα. Την πετάμε στο Ρίκο. Ο Ρίκος θα σπάει, όχι. Τώρα πετάει super με hyper. Εγώ κάνω super προς τον spy. Ωραία, πετάω την μπάλα εκεί. Όχι, πέσαρα από τον Ελπίρμο. Δεν πειράζει. Εδώ πέρα θα βάλουμε το γκολ. Όχι, το χάσαμε. 1, 2, 3. Θα το βάλουμε. Όχι. Δεν δούλεψε. Νικήσαμε το πρώτο μάτς. Έχουμε 2 αστέρια. Έχω πετύχει 3 φορές συνεχόμενες. Τη μία είχα πετύχει Λόλα, τη δεύτερη είχα πετύχει Melody και τη τρίτη είχα πετύχει και σήμερα πέτυχα Pearl. Εχθές είχα πετύχει Melody και προχθές είχα πετύχει Λόλα. Τώρα τι θα γίνει? Epic. Έμεινε Epic. Sprayed. Εδώ πέρα ήρθα αδερφό μου που σταμάτησα να μιλάω. Τώρα θα παίξουμε και τη δεύτερη πίστα. Ελπίζω να στήσουμε πολλές συνεχόμενες. Που έχει πάρει ο άλλος στο αυγό Ρίκο. Σου είπα να το φέρεις. Ναι, άσε μας! Ο αδερφός μου ήρθε και έρχεται όλη την ώρα. Εδώ πέρα ο Μόρις έχει την μπάλα. Θα του κάνω gadget.
Όχι, 157 δοή τον άφησα. Μην το χάσουμε. 1-0. Δεν πειράζει, θα το κινήσουμε. Εδώ πέρα βάλω τον γκολ Μόρτις. Όχι, Μόρτις. Τώρα που γέμισα τη σούπερ. Όχι. Σκότωσα τον Μόρτις. Έλα, πάρτε το. Νόμιζα ότι είχαμε βάλει ένα γκολ οι ίδιοι. Και έκανα σούπερ. Έλα, όχι, μην μας το βάλει. Ένα κρύο γιατί πήδηξες. Δεν πειράζει, χάσαμε αυτό το μάτσο. Θα καλέσω έναν ροπινάνι. 3, άλλους 2. Αν βγει κανεί. Θα καλέσω άλλον. Άλλον παίχτη. Βάλε Dynamite. Dynamite ρε. Όχι. Dynamite. Πάμε. Ελπίζω να νικήσουμε. Όχι, μας έχει βάλει με καλούς. Εδώ πάλι δεν θα μιλάω πολύ. Έχασα. Πήγα να βάλω γκολ και έχασα την ευκαιρία. Αλλά δεν πειράζει, θα το γυρίσουμε. Ενώ δεν θα το γυρίσουμε, αυτό δεν έχουμε βάλει κανένα γκολ. Πέθανα από το Γκριφ. Επίσης μην ξεχάσετε όλοι να κάνετε like και εγγραφή. Έλα βγαίνω. Γιατί δεν το παρατάω μέχρι να πάω 950 δαρίλ. Παραπώ αυτό το κουτί. Τώρα το σπάτε. Γιατί λέει υπάρχει αυτό το κουτί εκεί πέρα. Δεν ξέρω να παίζω με τα ρίλ. Θα αλλάξω πίστα. Θα βάλω ντουό και ελπίζω να μην πάνε καλά. Άμα ξαναχάσω, πέσα να το βγάλω, θα παίξω μόνο μου.
Έχει γκρο, μαξ. Εδώ πέρα θα τους καθολίσουμε όπως όλους. Εδώ πέρα ο Μπάζ. Φάνικο. Φεύγουμε από το Φάνικο. Φεύγω. Όχι. Πάλι καλά. Θα πάω πάνω στον Μπάζ. Είχα εξυπάρκει ο Μπάζ. Με έχουν περικυκλώσει. Και ο δικός μου έχει πεθάνει. Με είχαν περικυκλώσει. Θα βγει και από μόνος του, δεν χρειάζεται να το βγάλω εγώ. Θα πάω solo. Λοιπόν, δεν τελειώνει το βίντεο μέχρι να πάρει 250 του Daryl. Δεν θα πολεμάω πολύ. Απλά θα κρύβουμε πιο πολύ, θα μεσάμυνα πιο πολύ, αλλά και θα πολεμάω λίγο. Όπως τώρα. Πρέπει να πολεμήσω. Άμα κάνω συμμόρφωση, ας πούμε μπομπάζουμε σούπερ. Όχι. Είχα σούπερ και το τζικουνεύτηκα τη σούπερ μου. Όπα. Τζικουνεύτηκα τη σούπερ μου. Άμα τώρα δεν είχα πάει προς τα κάτω, θα είχα κερδίσει. Ο Λίον. Έλα, Λίον. Έλα από τον Μπάς. Θα με γυρίσει με σούπερ, σίγουρα. Όχι. Αλλά εγώ που έχω σούπερ. Ο κλώνος του. Μου παίξει καλό πλay εκεί πέρα αυτός. Θα τον είχα σκοτώσει, αλλά είχε σούπερ. Τώρα πρέπει να πάμε εκεί πέρα πάνω του. Αλλά πρέπει να πάμε σούπερ. Μου βγήκε από το παιχνίδι. Βγήκα από το παιχνίδι κατά λάθος. Τέταρτος, δεν πειράζει. 4 κύπελα. Έχω βγει χαμένος. Αλλά δεν πειράζει. Πρέπει να τον πάω 950. Θα διαρκήσει πολλή ώρα αυτό το βίντεο από ό,τι βλέπω. Πώς! Μειον 6. Τον έχω κατεβάσει full το Daryl. Θα πάω knockout. Θα πάω knockout. Πάμε knockout και βλέπουμε.